Είναι και η ζωή απέδειξε ότι όχι μόνο χρειάζεται κίνημα, αλλά πρέπει και οι άνθρωποι οργανωμένοι να βάζουν στόχους και να τους πετυχαίνουν. Το 2012, εν μέσω του κατακλυσμού ιδιωτικοποίησεων που έφερναν τα μνημόνια και η κρίση που στο όνομά της έπρεπε να θυσιάσουμε τα πάντα, το συμμετοχικό ιδιωτικό κίνημα εργαζομένων και συνταξιούχων για δημόσια ΕΔΑΠ στην υπηρεσία της κοινωνίας, μια εργατική συλλογικότητα στην ΕΔΑΠ σε καθημερινή συνεργασία με την κοινωνία, το Save Greek Water, μεμονωμένοι πολίτες αλλά και το Σωματείο Εργαζομένων της ΕΙΑΘ, ξεκινήσαμε μια προσπάθεια για αυτό που σήμερα λέμε το κίνημα για το δημόσιο νερό. Δηλαδή όχι, το νερό δεν μπορεί να είναι εμπόρευμα, το νερό είναι ένα αγαθό χωρίς το οποίο δεν μπορεί να ζήσει κανένας και το νερό πρέπει να μείνει στα χέρια του δημοσίου. Καταφέραμε το 2014 η απόφαση της τότε μνημονιακής κυβέρνησης να περάσει το σύνολο των μετοχών της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΘ στο ΤΑΙΠΕΔ να ακυρωθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Ήταν μια προσπάθεια που τότε ελάχιστοι πίστευαν ότι αυτό μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Το μεγάλο κίνημα για το δημόσιο νερό, το οποίο σημαδεύτηκε από μεγάλες κινητοποιήσεις όπως το δημοψήφισμα του 2014 στη Θεσσαλονίκη, όπου το 98% 200.000 Θεσσαλονικαίων ψήφισε σε κάλπες όχι στην ιδιωτικοποίηση της ΕΙΑΘ, δημιούργησε αυτό το ρεύμα το οποίο δημιούργησε ελπίδες το 2015 ότι αυτοί οι αγώνες και αυτές οι προσπάθειες θα κεφαλαιοποιηθούν και πολιτικά. Δυστυχώς η ζωή μας διέψευσε. Το 2016 η τρίτη μνημονιακή κυβέρνηση ψήφισε το νόμο για το υπερταμείο, όπου παρέδωσε στους ξένους την ΕΙΔΑΠ και την ΕΙΑΘ ως εγγύηση για την υλοποίηση της Δανειακής Σύμβασης με την περιουσία τους και με τα έσοδά της. Ξεκίνησε ένας νέος αγώνας ενάντια σε αυτή την πολιτική, ενάντια στο υπερταμείο, ενάντια στη μεταφορά της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΘ στο υπερταμείο. Αυτός ο αγώνας είναι αλήθεια ότι εξαπλώθηκε περισσότερο από την προηγούμενη φορά. Κατάλαβε ο κόσμος ότι χωρίς αγώνα δεν μπορεί αυτό το πράγμα να μην κερδιθεί. Το 2022 το Συμβούλιο της Επικρατείας, μετά από πάρα πολλές κινητοποιήσεις που γίνανε και σε γειτονιές αλλά και σε μεγαλύτερη διάσταση, αποφάσισε, προσέχετε, είναι πολύ σημαντικό αυτό, όχι μόνο ότι η ΕΙΔΑΠ και η ΕΙΑΘ δεν μπορούν να είναι στο υπερταμείο και πρέπει να επιστρέψουν οι μετοχές στο δημόσιο, αλλά και το υπερταμείο είναι ενάντια στα δημόσια συμφέροντα. Και στο υπερταμείο δεν είχε μπει μόνο η ΕΙΑΘ και η ΕΙΑΘ και η ΕΙΔΑΠ, είχαν μπει και άλλες εταιρείες του δημοσίου, οι οποίες ακόμα παραμένουν. Αρνήθηκε η κυβέρνηση, ακούστε, αρνήθηκε η σημερινή κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη, η τότε μάλλον η σημερινή, να υλοποιήσει την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Δημιουργήθηκε από το δημόσιο κίνημα του νερού η πρωτοβουλία για τη διασφάλιση της δημόσιας διαχείρισης του νερού, η οποία ξεκίνησε αγώνα μαζί με τους Θεσσαλονικείς ενάντια στην παραβίαση, μάλλον στην άγρια συνταγματική παραβίαση της απόφασης του Συμβουλίου της Επικρατείας. Το Συμβούλιο της Επικρατείας, η Επιτροπή Αρμόδια του Συμβουλίου, υποχρέωσε την κυβέρνηση να μεταφέρει τις μετοχές στο δημόσιο. Μετά την τεράστια συναυλία που έγινε το Φλεβάρι του 2023 στη Θεσσαλονίκη, ακόμα και ο κύριος Μητσοτάκης βγήκε και είπε «Μα είναι αυτονόητο ότι το νερό πρέπει να είναι δημόσιο αγαθό». Προσέξτε. Ο κύριος Μητσοτάκης, που αρνήθηκε να εφαρμόσει την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, βγήκε και είπε μετά τη συναυλία αυτή, που καταλαβαίνετε τι θόρυβο δημιούργησε, ότι είναι αυτονόητο ότι το νερό πρέπει να είναι δημόσιο αγαθό. Αυτό έγινε μετά το μεγάλο έγκλημα στα Τέμπη και έγινε την ίδια περίοδο που η κυβέρνηση ετοίμασε το νόμο για τη ρυθμιστική αρχή αποβλήτων ενέργειας και υδάτων, όπου με άλλο τρόπο, με πλάγιο τρόπο, μαζί με την ΚΙΑ για την τιμολόγηση του νερού, θα έδινε σε ιδιώτες το νερό, όπως τα είπε και η Γιώτα για τον ρόλο των ρυθμιστικών αρχών. Αποφασίζουν να δώσουν σε ιδιώτες